Πάρτε παίκτες τώρα, Πάμε, πάρτε δεν παίκτες. έχεις τέρμα. Δύναμη, πάμε. Πάμε, μπες στη φάση, μπες στη φάση. Πάμε, κάνουμε άμυνα τώρα, Σπύρο, μένεις εκεί. Άγγελε, άντε αγόρι μου, άντε γρήγορα. Δεν έχει πόδι. Μην τη στείλεις απάνω σε αντίπαλο. Πάμε, Σπύρο εκεί μπροστά. Πάμε, μπροστά Σπύρο. Δυνατά. Άσε να βγει Άγγελε, πάμε παιδιά. Πάμε. Κάτσε μετά. Κοίτα μπάλα Διονύση. 1, 2, 3. Άστη. Χρήστο, φώναξε το. Πάμε Γιάννη, δώσ' την. Έφυγες. Μπράβο ρε Κωνσταντίνο, μπράβο. Εντάξει, Σπύρος από εκεί. Ανεβείτε να σας βλέπει. Πάμε. Να σας βλέπει, ανεβείτε, πάμε. Σωστό είναι. Πάμε Γιάννη, μπράβο, Σπύρο καλό ήταν. Σπύρος ξανά. Πάμε. Παίχτες. Πάμε. Πάμε ξανά. Πάλι το ίδιο, πάμε. Γιάννη. Πάμε ξανά. Πιο πίσω ένας, πιο πίσω. Μπράβο Άγγελε, καλή κίνηση, μπράβο. Πάμε. Μπράβο Χρήστο. Πάμε. Δυνατά παιδιά, πάμε. Βάλτε μέσα να καθαρίσει πιο γρήγορα. Άσε να βγει Διονύση. Διονύση, ακολούθησε τον. Σωστό. Πάμε. Σπύρο μπροστά στην μπάλα. Διονύση παίρνει.